ο δυτικός πολιτισμός στηρίχθηκε στις διαχρονικές αξίες της θρησκείας, της οικογένειας και της πατρίδας, τους πυλώνες της ηθικής, του ανθρωπισμού και της αξιοπρέπειας. Οι ηγέτες της λεγόμενης Δύσης χρησιμοποίησαν, εργαλειοποίησαν και εκμεταλλεύτηκαν την προσήλωση, την αγάπη και το σεβασμό των ανθρώπων στη θρησκεία τους και κατάφεραν να ελέγξουν πλήρως τις ενέργειες και τη συμπεριφορά των μαζών. Αργότερα, με έντεχνο τρόπο, προώθησαν το θεσμό της οικογένειας σαν το κύτταρο της ανθρώπινης κοινωνίας με σκοπό τον εξαναγκασμό των ανθρώπων να κάνουν οικογένεια και εμφύσισαν την αγάπη προς την πατρίδα για να μπορούν πολύ εύκολα να τους οδηγήσουν στο πόλεμο για τα συμφέροντά τους. Ο ρόλος της θρησκείας ήταν να δημιουργήσει ενάρετους ανθρώπους που να μην αμαρτάνουν, να τηρούν τους νόμους του Θεού, 10 εντολές κλπ. Ο ρόλος της οικογένειας ήταν να τους υποχρεώσουν να δουλέψουν για να ταΐσουν τα παιδιά τους και η πατρίδα για να τα θυσιάσουν για την προστασία της. Πολύ ωραία. Ενάρετους και δούλους υπάκουους στους ανωτέρους. Σε αυτή την καταδυνάστευση των ανθρώπων ήρθε ο κομμουνισμός για να άρει την δουλεία εν μέρει, να καταργήσει όμως μόνο τη θρησκεία, αλλά να διατηρήσει το θεσμό της οικογένειας και την αγάπη για την πατρίδα, έτσι ώστε να συνεχίσουν οι άνθρωποι την υποχρεωτική εργασία για να ταΐσουν τα παιδιά τους και αυτά τα παιδιά να τα μεγαλώσουν για να προστατέψουν την πατρίδα τους. Φυσικά δεν είχε και μεγάλη διαφορά ο καπιταλισμός, ο λεγόμενος δυτικός τρόπος ζωής, από τον λεγόμενο κομμουνισμό, ο οποίος σε καμία περίπτωση δεν ήταν πραγματικός κομμουνισμός. Πρέσβευαν πάνω κάτω τα ίδια στην καταδυνάστευση και την ανελευθερία των ανθρώπων. Τον λεγόμενο κομμουνισμό κατάφερε η Δύση να τον εξοντώσει και τελικά έμεινε μόνη κυρίαρχη επί των ανθρώπων, αλλά βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί να ελέγξει τις μάζες, δεν υπάρχει το αντίπαλο δέος, ο κομμουνισμός που να στρέψει την προσοχή τους και έτσι να μπορεί να συνεχίσει την εκμετάλλευση και τη δουλεία. Χρησιμοποιεί το θεσμό της θρησκείας και την αντιπαλότητα μεταξύ χριστιανών και μουσουλμάνων, δεν τα καταφέρνει όμως, παρόλες τις σφαγές που έχει προκαλέσει, γιατί υπάρχουν χώρες που δεν συμμετέχουν στη θρησκευτική αυτή αντιπαλότητα, όπως είναι η Ινδία και η Κίνα. Χρησιμοποιεί την υγεία ως μέσο ελέγχου και τρομοκράτησης των μαζών, αλλά παρόλα τα εκατομμύρια θύματα σε όλο τον κόσμο από τις επιδημίες και πανδημίες, και αυτό ξεθύμανε. Ψάχνει η Δύση να βρει τη μαγική συνταγή για να καθυποτάξει τις μάζες και την βρήκε. Είναι ο καταναλωτισμός. Σαν σύστημα σου προσφέρει καταναλωτικά προϊόντα, τα οποία όμως θα πρέπει να τα αγοράσεις και για να τα αγοράσεις θα πρέπει να δουλέψεις. Βέβαια αυτό δεν είναι εύκολο, γιατί πάντα οι ανάγκες των μαζών θα είναι μεγαλύτερες των οικονομικών τους πόρων. Θα προτείνονται νέα καταναλωτικά προϊόντα που οι μάζες θα είναι εθισμένες να τα αποκτήσουν, χωρίς να έχουν τους οικονομικούς πόρους και έτσι με ελεύθερη βούληση θα δανειστούν για να τα αποκτήσουν. Ο εθισμός των μαζών σε καταναλωτισμό είναι επίκτητος. Δημιουργείται σκοπίμως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το διαδίκτυο. Κανονική προπαγάνδα από τη μικρή μας ηλικία. Δεν μπορεί να ξεφύγει κανένας από τον εθισμό. Μικροί και μεγάλοι, νέοι και γέροι, για όλους η προπαγάνδα έχει να προσφέρει κάτι καταναλωτικό. Παρακολουθούν όλα τα γούστα των καταναλωτών φυσικά. Η πείνα προκαλεί μια σωματική στέρηση και αντιμετωπίζεται με την τροφή. Η ψυχική όμως στέρηση που προκαλεί η αδυναμία αγοράς ενός καταναλωτικού αγαθού είναι μη ιάσιμη, γιατί τα ψυχικά τραύματα δεν επουλώνονται μέχρι να το αποκτήσεις και αφού το αποκτήσεις με ατέρμονα τρόπο θα επιθυμήσεις ένα άλλο καταναλωτικό αγαθό. Είσαι πλέον ψυχικά άρρωστος. Τέτοιοι ψυχικά άρρωστοι είμαστε, μας έκαναν σκόπιμα έτσι για να μας ελέγχουν. Πολύ εύκολα θα σκοτώσουμε χωρίς κανένα ενδιασμό, χωρίς τύψεις, γιατί πλέον δεν πιστεύουμε στη θρησκεία, στην οικογένεια, στην πατρίδα, που ήταν τα δοτά πρότυπα του παλιού καπιταλισμού και κομμουνισμού, αλλά στο καταναλωτισμό και τον εθισμό μας σε αυτόν. Δολοφονούνται χιλιάδες άνθρωποι, τόσο στην Ουκρανία, στην Παλαιστίνη, στην Αφρική κλπ.
από κρατικές οντότητες χρησιμοποιούν φυσικά μισθοφόρους που με το μανδύα της νομιμότητας σφαγιάζουν κυρίως αμάχους, με την ανοχή μας φυσικά. Αυτά φυσικά τα βλέπουν οι μάζες από τα μέσα και στην ουσία εμβολιάζονται και αποκτούν ανοσία, χάνουν τον ανθρωπισμό και την αξιοπρέπειά τους και δεν επεμβαίνουν στις κυβερνήσεις τους για να τις αναγκάσουν να σταματήσουν τις δολοφονίες. Από αυτές τις απαθέστατες ανθρώπινες μάζες που δεν έχουν καμία ηθική αλλά μόνο το καταναλωτισμό στο μυαλό τους, βγαίνουν και οι δολοφόνοι, πρόσφατα στη Τσεχία και παλιότερα στη Σουηδία, Ρωσία, Αμερική κλπ. Και απορούμε πώς είναι δυνατόν ένας νέος να πάρει το όπλο και να σκοτώσει αγνώστους, πόσο μίσος έχει για την κοινωνία που φυσικά είναι δημιουργημά της.